Ραδιομέγαρο της Αγίας Παρασκευής. Αστυνομικός ανοίγει την πόρτα, δεν ξέρω αν είναι ο ταξίαρχος. Η αστυνομία μέσα στην ΕΡΤ. Αυτό, η αστυνομία μέσα στην ΕΡΤ. Νομίζω ότι είναι αρμόδια υπηρεσία. Κύριε Λαφαζάνη, είναι άλλη εικόνα. Αυτή τώρα είναι η εικόνα από το κεντρικό, από την κεντρική είσοδο. Μεγάλη θλίψη. Βιασμό. Νιώθω ότι μας βιάζουν. Είναι το σπίτι μας. Έρχομαι χρόνια εδώ μέσα, δεν μπορώ να φύγω από εδώ πέρα. Αρνήθηκα να κάνω αίτηση, να πάω να δουλέψω στο ΔΟΥΤΟΥ. Αυτό το απίστευτο πράγμα. Αρνήθηκα. Χάρισα τη θέση μου. Δεν θα φύγω από εδώ μέσα. Αυτό το περιμέναμε βέβαια, αλλά δεν περιμέναμε μέσα στη νύχτα. Δηλαδή, ο φασισμός κάπως έτσι δουλεύει. Υπογείως, τη νύχτα. Τη νύχτα, ήρθαν τη νύχτα για να μην είναι κανένας εδώ. Βγάλανε τους συναδέλφους έξω. Αισθάνομαι ότι είμαι βιασμένη, ότι έχουν παραβιάσει το σπίτι μου. Έχουν παραβιάσει τη ζωή μου, τη δημοκρατία, έχουν καταλύσει τα πάντα και θα μείνω εδώ, δεν πρόκειται να φύγω. Πρόκειται για μία πρωτοφανή σε καιρό δημοκρατίας, αλλά δυστυχώς πολλωστή κατά σειρά, πραξικοπηματική ενέργεια μιας έκπτωτης ηθικά κυβέρνησης, η οποία δρά εκτός νομιμότητας σε καθεστώς που παραπέμπει σε άλλες ζωφερές εποχές.